Μεσσέας Ελίτης, ο ποιητής του Φωτός και του Αιγαίου. Ποίησή του μελοποίησαν όλοι οι μεγάλοι Έλληνες συνθέτες, κάνοντάς την σύμβολο θυσίας και ελληνικής εικονοπλασίας ανά τον κόσμο. Ακολουθεί ο Νίκος Γκάτσος, ένας ποιητής που μοιράστηκε με τον Ελίτη το σεβασμό και την αγάπη για την ελληνική θάλασσα. Ο Αρκάς Γκάτσος συνεργάστηκε με πολλούς Έλληνες συνθέτες, αλλά κυρίως με το Χατζηδάκη, του οποίου η τρυφερότητα μετρίασε όμορφα τη σφοδρότητα και την ελαφριά ειρωνία σε μια ένωση τέχνης που χαρακτήρισε τη σύγχρονη μουσική παραγωγή της χώρας μας. Ερχόμαστε στο πολύ γνωστό σε όλους μας Νίκο Καβαδία, που γνωρίζουμε από τη σχεδόν αφηγηματική μελοποίηση των Ξέμπαρκων και τη μοντέρνα στρατευμένη μουσική του Θάνου Μικρούτσικου. Σε αντίθεση με τον Ηλίτη και τον Γκάτσο, που αγάπησαν τη θάλασσα της πατρίδας μας, ο κεφαλονίτης Καβαδίας αγάπησε τη θάλασσα που τον έκανε πολίτη όλου του κόσμου. Μαζί της ταξίδεψε στα πέρατα της γης. Στα βάθη της άφησε το μικρό του αδελφό, στα κύματά της έγραψε παραμύθια για τα νύψια του και για τα πείσματά της απαρνήθηκε τον έρωτα. Και όταν η θάλασσα τελείωσε για αυτόν, παραδόθηκε με την ίδια γλυκύτητα που τον χαρακτήριζε σαν άνθρωπο και αφηγητή στο τέλος που έφερε ο χαμότης. Ως ένα σημείο είναι σωστό, αλλά δεν είναι κάτι που εγώ κάθισα αυθαίρετα και είπα θα εκφράσω το Αιγαίο. Ότι μέσα από την ποίησή μου εκφράζεται και το Αιγαίο είναι φυσικό. Η καταγωγή μου είναι από τη Λέσβο, έχω γεννηθεί στην Κρήτη, πέρασα τα παιδικά μου χρόνια στις Πέτσες, φυσικό είναι να μιλήσω και για το Αιγαίο. Αλλά δεν κάθισα να πω, εγώ θα βάλω ως θέμα της ποίησής μου το Αιγαίο. Αφήνω ότι υπάρχει πίσω μου η ολική παράδοση. Είναι η φυσιοκρατική αντίληψη που κρατάει από τη Σαφώ. Οι αιωλείς είχαν φυσιοκρατική αίσθηση της ζωής. Και αυτό το πράγμα έχει κληρονομηθεί κατά κάποιον τρόπο. Επομένως, δεν υπάρχει τίποτε αυθαίρετο στη στάση τη δική μου προς το Αιγαίο. Με τη διαφορά ότι εγώ δεν έκανα όπως νομίζει ο κόσμος περιγραφή. Δεν έκανα φυσιολατρική ποίηση όπως νομίζουν ορισμένοι. Οι ξένοι, οι περισσότεροι τουλάχιστον, το είδαν καλύτερα κι ας μην ξέρουν την ελληνική παράδοση. Βρίσκω τις αναλογίες στον ηθικό κόσμο, φορτίζω τα στοιχεία τα ηθικά με ηθικές δυνάμεις. Και επομένως η φύση γίνεται ένα αλφάβητο στα χέρια μου για να πω πράγματα μέχρι με τα φυσικά υπερβατικά. Οδυσσέας Ελίτης. Oh.
να πάρει πέτρα την επαράτα. Κάνει να τη σκαλίσει, βγάνει θάματα. Μπαίνει σε ένα βαρκάκι, πιάνει ωκεανούς. Ξεσηκωμούς γυρεύει, θέλει τη. Παράξενη πατρίδα, πως σαν αυτή που μου λαχέ δεν είδα. Μπράβο. Ελαιώνες και αμπέλια μακριά ως τη θάλασσα, κόκκινες ψαρόβαρκες μακριά ως τη θύμηση, έλυτρα χρυσά του Αυγούστου στο μεσημεριάτικο ύπνο, με φύκια ιόστρακα, και εκείνο το σκάφος φρεσκοβγαλμένο, πράσινο, που διαβάζεις ακόμα στην ειρήνη του κόλπου των νερών, έχει ο Θεός.
ολιμερή στη σκληρή ρέμβη της πέτρας και της θάλασσας. Αετοφόρος άνεμος γύμνωσε τους λόφους, γύμνωσε την επιθυμία σου ως το κόκαλο. Και οι κόρες των ματιών σου πήρανε τη σκυτάλη της χήμερας, ρηγώνοντας με αφρό τη θύμηση. Πού είναι η γνώριμη ανηφοριά του μικρού Σεπτεμβρίου, στο κοκκινόχωμα που έπαιζε στορώντας προς τα κάτω τους βαθιούς σκιαμόνες των άλλων κοριτσιών. Τις γωνιές σου που οι φίλες σου άφηναν αγκαλιές τα διοσμαρίνια. Μα πού γύριζες, ολονυχτής στη σκληρή ρέμβη της πέτρας και της θάλασσας. Σου λέγα να μετράς με στο γδυτό νερό τις φωτεινές του μέρες. Ανάσκελη να χαίρεσαι την αυγή των πραγμάτων ή πάλι να γυρνάς κίτρινους κάμπους με ένα τριφύλι φως στο στήθος σου, ηρωίδα ή άμβου. Έχεις μια γεύση τρικυμία στα χείλη και ένα φόρεμα κόκκινο σαν το αίμα, βαθιά, μες στο χρυσάφι του καλοκαιριού και τ' άρωμα των γιακίνθων, μα πού γύριζες. Κατεβαίνοντας προς τους γυαλούς, τους κόλπους με τα βότσαλα, ήταν εκεί ένα κρύο αρμυρό θαλασσόχορτο. Μα πιο βαθιά ένα ανθρώπινο αίσθημα που μάτωνε. Κι άνοιγες με έκπληξη τα χέρια σου λέγοντας το όνομά του, ανεβαίνοντας ανάλαφρα ως τη διάβγεια των βυθών όπου σε λάγιζε ο δικός σου αστερίας. Άκουσε. Ο λόγος είναι των στερνών η φρόνηση. Και ο χρόνος γλύπτει στον ανθρώπων παράφορος και ο ήλιος στέκεται από πάνω του θηρίου ελπίδας. Και εσύ πιο κοντά του σφίγγεις έναν έρωτα, έχοντας μια πικρή γεύση τρικυμία στα χείλη. Δεν είναι για να λογαριάζεις γαλανίο στο κόκαλο άλλο καλοκαίρι, για να αλλάξουν ρέματα ποτάμια και να σε πάνε πίσω στη μητέρα τους, για να ξαναφυλήσεις άλλες κερασιές ή για να πας καβάλα στο μαΐστρο. Στυλωμένοι στους βράχους, δίχως χτες και αύριο. Στους κινδύνους των βράχων με τη χτενισιά της θύελλας, θα αποχαιρετήσεις το αίμιγμά σου. Εκεί στη σιδραστά νύχτα και των σπετσών, να σου μπροστά μου ένα δελφίνο κοριτσό. Μωρέ του λέω που το μέσο φορεί σου, έτσι γυμνούλη πας να βρεις τα γόρι σου. Άιντε μωρό μου ανέβα και κινήσαμε, πέντε φορές τους ουρανούς γυρίσαμε. Άιντε μωρό μου ανέβα και κινήσαμε, πέντε φορές στους ουρανούς γυρίσαμε.